παίκτες του Οδυσσέα υπό τις οδηγίες του Τρικαμινά, που λέει ακριβώς σε ποιο σημείο να σταθεί το τείχος για να καλύψει τη δεξιά του γωνία. Ουσιαστικά και ένας όμιλος παιχτών τώρα του Δία είναι ο Κιουράνης, είναι ο Μέτος, είναι και ο Περλής, για να δούμε ποιος θα εκτελέσει το φάουλ, καθώς και οι τρεις παίκτες είναι πάνω στη μπάλα. Ο Περλής διαμαρτύρεται για την απόσταση του τείχους, το αφήνει. Τελεί γκολ, εξαιρετικό γκολ από την κομπίνα με τον Μέτο, κάνει το 1-0. Κάνει το 1-0 ο Μέτος σε αυτή την κομπίνα. Βλέπετε πως πανηγυρίζουν οι παίκτες του Δία Κορδαλού σε αυτή τη στημένη φάση. Στο 8ο λεπτό της επανάληψης, στο 53, κάνει το 1-0 με απευθείας εκτέλεση φάουλ ο Μέτος. Μετά την κομπίνα έφυγε ο Περλής, έφυγε ο Κιουράνης, εκτέλεσε ο Μέτος, έστειλε την μπάλα στα δίκτυα του Τρικαμινά, ανοίγει το σκορ, κάνει το 1-0. Περλής με το κεφάλι. Θα γίνει το λάθος εκεί, θα κλέψει ο Μίχας. Ο Μίχας από δεξιά έχει τον Αλιφέρη. Μίχας θα κάνει τη σέντρα, η κεφαλιά 2-0. 2-0 στις καθυστερήσεις από τον Κιουράνη. Συγκλονιστικός επίλογος με την ομάδα του Οδυσσέα να πιέζει. Στις καθυστερήσεις ο Κιουράνης κάνει το 2-0 με κεφαλιά και ουσιαστικά δίνει τέλος στις όποιες λιγοστές ελπίδες είχε ο Οδυσσέας να ισοφαρίσει. Στον 95ο προς τον 26ο λεπτό, αν δεν κάνω λάθος, βρισκόμαστε. Σαν και σένα τέτοια ομάδα άλλη καμία. Βιαζούμε, βιαζούμε, βιαζούμε στην κορφή του κόσμου να σε δούμε.